Καλησπέρα και πάλι σε όλο τον χρόνο. Αφιερωμένο. Έβαλα για πρώτη μου φορά κάποιο στοίχημα μεγάλο. Πως εκεί που μεγαλώσαμε έχουμε μάθει κάτι άλλο. Έχουμε μάθει από το σχολείο, όχι μόνο να μετράμε. Τα παιδιά στη γειτονιά μου έχουνε μάθει να αγαπάνε. Αν ακούσεις κάποιες φωνές Σάββατο βράδυ μες στα όνειρά σου, υποτιμήσου την πλατεία στην παλιά την γειτονιά σου. Η Μιναλάνα με τις πέτρες λίγο πιο πάνω αυτή που πω. Αυτή που τώρα έχει γίνει εργοστάσιο παιχνιδιών. Θυμάμαι κι άλλα πολλά ταξίδια και την καλύτερη κρυψώνα. Ένα ποδήλατα κρυφά από την Αγία Βαρβάρα της Ραμπετσόνας. Στον Αδιονύση έχω μιλήσει με δυο φίλους μια Τετάρτη για μια κόμενα καλή. Ούτε δικά με φύγες κάτι, μεγαλώνω και ξεχνώ μόνο τους κακούς ανθρώπους όπως μιλούσαν με θυσίες, γιατί ποτέ δεν μάθαν τρόπους. Μα ποτέ μου δεν ξεχνώ την παλιά την γειτονιά μου, γιατί στο μαγάκι της πλατείας έχω χαράξει τα όνειρά μου. Θέλω να γυρίσω στα στην κοκκινιά, απ' το κρασί και να με αφήσω, στον πυρά να ξενυχίσω. Μεγάλωσα, νοσταλγίσα, αυτά που πίσω άφησα. Καρδιά μου είσαι μόνη, το βράδυ αυτό τελειώνει. Έλα να βοηθήσω τον Δέσποινα, όλοι λόγους μας την ακούσω. Κύριε Οσές, θα μου επιτρέψετε να σας σκουπίσω?